πρώην του ΣΟΑ. Όμως εγώ έτσι θα το αποκαλώ, γιατί έχει βοηθήσει πάρα πολύ το μηχανοκίνητο αθλητισμό και χρειάζεται ένας Μάριος Ηλιόπουλος για το μηχανοκίνητο αθλητισμό, γιατί χωρίς Μάριο δεν υπάρχει μηχανοκίνητος. Σήμερα όμως θα πω, Μάριε, σε είδα σε μια στροφή και φοβήθηκα. Εκεί τα χρειάστηκαμε λίγο όλοι, φυσικά και εσύ. Τώρα θα πας πιο συντηρητικά για να πάρουμε την νίκη. Καταρχήν, άμα πας στην Ομόνια και φωνάξει πρόεδρε, θα γυρίσουν οι 9 στους 10. Κάνα κακό και το. Όχι, δεν κάνεις κακό, αλλά τα χρειάζεσαι. Τώρα προεδρυλίγια κτλ. Λοιπόν, επειδή έχεις βοηθήσει πάρα πολύ το μηχανοκίνητο και αυτό το λέω και το εκτιμώ εγώ. αυτό δεν σε κάνει πρόεδρο. Όχι, Το σε έχεις κάνει βοηθήσει. άνθρωπο. Α, μπράβο. Ούτε γλύψη μου υπάρχει σε αυτό το θέμα. Υπάρχει ένας άνθρωπος που είσαι άνθρωπος με το Να σε καλά, να σε καλά. Έχεις προσφέρει πάρα πολύ στο μηχανοκίνητο αθλητισμό. Εγώ τουλάχιστον από μικρή ηλικία. Οπότε αντί να με αποκαλείς πρόεδρο, να με αποκαλείς άνθρωπο. Άνθρωπο, φίλο και πάνω απ' όλα συναθλητή, γιατί κάποια στιγμή και εγώ θα ξανατρέξω. Έτσι, έτσι. Σήμερα είδαμε έναν Μάριο υπτάμενο. Ναι. Σε αυτή τη φάση, τι έγινε εκεί πέρα στη. Κοίταξε να δεις, η αλήθεια είναι ότι τα αυτοκίνητα αυτά είναι πρόκληση. Δεν είναι εύκολα αυτοκίνητα. Έχουν την εντύπωση κάποιοι ότι μπαίνει μέσα και είναι σαν να μπαίνει μια μαϊμού να οδηγήσει. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Γιατί αυτά τα αυτοκίνητα είναι δίστροπα, είναι αυτοκίνητα με μεγάλες υποδυνάμεις, είναι αυτοκίνητα τα οποία σε βάζουν σε ένα τρυπάκι να πας πιο γρήγορα και να φτάσεις κοντά στα όρια. Γιατί αυτά που λένε είμαι πάνω από τα όρια δεν υπάρχει. Σε πάνω από τα όρια είσαι εκτός. Αλλά σε βάζουν σε μια διαδικασία πρόκλησης. Που αυτή η διαδικασία πρόκλησης θέλει λίγο παραπάνω προσοχή από όλους μας. Πολλά άλογα. Θα πάμε λίγο συντηρητικά τώρα, στο δεύτερο. Ή θα δώσουμε Ούτε συντηρητικά ούτε πολλά. Θα πάμε όπως χρειάζεται. Γιατί είναι όπως χρειάζεται, και γιατί πάντα και η τύχη είναι απαραίτητο συστατικό, η οποία τη χρειαζόμαστε όλοι, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Αλλά στρατηγικά στο μυαλό μου νομίζω ότι έχω κλειδώσει πώς θα πάω στο δεύτερο σκέλος. Θέλω να ρωτήσω κάτι για το μετά, γιατί εγώ τώρα ξέρω και λογικό είναι ότι θα είσαι ο πρώτος νικητής, πρώτης ανάβασης Ρετσόνας. Με το καλό και εύχομαι μέσα από την καρδιά. Πρώτα ο Θεός. Πρώτα Θεός. Γιατί είσαι πάρα πολύ θρησκοληπτικός άνθρωπος, πιστεύεις στη θρησκεία, το έχεις δείξει πάρα πολύ έμπρακτα αυτό. Και εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι το εξής. Είσαι δυσαρεστημένος με όλη την καινούργια, ας πούμε, διοίκηση του ΣΟΑ? Από κάτι, ή είσαι ευχαριστημένος, ή θα προσπαθήσεις ακόμα περισσότερο? Γιατί έχεις προσπαθήσει, όπως λες ότι είσαι άνθρωπος. Κοίταξε να δεις, δεν θέλω να σχολιάσω, γιατί από τη στιγμή που είμαι εκτός, είναι καλύτερα να μην μπω σε διαδικασία να σχολιάζω. Όχι, δεν έχω πει. Ούτε με δυσαρέστησε, ούτε έχω ασχοληθεί. Γιατί δυστυχώς, και αυτός είναι ο λόγος που έφυγα από το σύνδεσμο, δεν έχω χρόνο να ασχοληθώ. Τα προβλήματα είναι πολλά. Οι ανάγκες είναι πολλές. Ελπίζω σε ένα καλύτερο αύριο. Αυτό όμως θέλει κέφι από όλες τις πλευρές. Θέλει από την Ομοσπονδία, από τους συνδέσμους, να κάνουμε κάτι καλύτερο. Εξής, βλέπουμε επαρχιακά events, γεγονότα, τα οποία βάζουν τα γυαλιά στους μεγάλους συνδέσμους. Δηλαδή βλέπεις επαρχία, πάλι δεν χρειάζεται να πω. Βόρειο Ελλάδα, έχω δει, όχι με τα μάτια μου γιατί δυστυχώς δεν είχα χρόνο, αλλά έχω δει βίντεο, έχω δει συνεντεύξεις, έχω δει διαδικασίες που έχουν ετοιμάσει, φιλοξενία, είναι γιορτές. Αυτό δεν το βλέπουμε στους πρωτοαθληματικούς αγώνες. Οι πρωτοαθληματικοί αγώνες έχουν πρώτο ανάγκη από ασφάλεια, σήμερα δεν υπάρχει στο βαθμό που θέλουμε, πραγματικότητα. Δεύτερον, θέλουμε ποιότητα. Δεν υπάρχει αυτή η ποιότητα, αυτό που λέω δηλαδή, να είναι κάθε αγώνας μια μικρή γιορτή. Και να κάνουμε ό,τι μπορούμε περισσότερο για να μπορέσουμε αυτό το άθλημα να το στηρίξουμε. Υπάρχουν άνθρωποι, και ειδικά τώρα με τις καινούργιες διαδικασίες που φύγανε οι κουβέρτες, που πρέπει να πάνε να πάρουν τα διπλά λάστιχα για να τη βγάλουν. Το εάν οι κουβέρτες να μην υπάρχουν είναι μια σωστή διαδικασία, έλα να την αλλάξει αυτή τη διαδικασία μετά από δεκαετίες. Και δεν υπάρχει και τόσο φοβερός σκοπός για να αλλάξει αυτό το πράγμα. Δηλαδή αν ήταν τόσο... Ίσα-ίσα στα πλαίσια της ασφάλειας οι κουβέρτες χρειάζονται. Διότι βάζεις τον άλλο σε μια διαδικασία ζορίσματος και πρόκληση, ειδικά στα πρώτα μέτρα, μέχρι να υπάρχουν οι κατάλληλες θερμοκρασίες. Σαφώς. Εγώ θα ρωτήσω το εξής, Ας φτιάχναμε όλα τα άλλα στα μέτρα ασφάλειας που χρειάζονται και ας καταλήγαμε τις κουβέρτες. Εδώ σήμερα έχει μέτρα ασφάλειας, πώς το βλέπεις? Αν θες την άποψή μου, δυστυχώς είναι μια πραγματικότητα, σκληρό λίγο. Εγώ
Νομίζω ότι όλοι έχουν σε ένα μεγάλο βαθμό καλή σχέση μαζί μου, αλλά εγώ είμαι άνθρωπος, τα λέω έξω τα δόντια. Για μένα καμία ανάβαση δεν έχει ασφαλεία. Τι θα κάνει ο Μάριος Ηλιόπουλος που ο ίδιος τρέχει? Υπάρχει περίπτωση? Πρόσεχε, Ναι. δεν είμαστε μηδενιστές, δεν λέμε είναι μηδέν. Όχι. Δεν έχει για να τα ξεκαθαρίζω, δεν έχει τα απαιτούμενα μέτρα που θα έπρεπε να υπάρχουν. Σωστός. Εντάξει, για να μην τα μηδενίζουμε και να λέμε τίμιος. δεν υπάρχει, δηλαδή δεν είμαστε μηδενιστές. Σωστός και τίμιος. Ναι. Απλώς έχουμε μείνει στα μέτρα που παίρνονται τώρα δεκαετίες. Δεν είναι αρκετά αυτά τα μέτρα. Όταν έχουμε αυτοκίνητα 700 άλογα και 800 άλογα και 600 άλογα και 500 άλογα, δεν μπορείς να είσαι με τα μέτρα που υπήρχαν με τις ασκόνες με τα 150 άλογα. Δηλαδή είναι κοινή λογική. Είσαι ο πρώτος που έφερες το ενιαίο στην Ελλάδα και έχεις ένα πρωτάθλημα μικρών κατηγοριών, παιδιά που ασχολούνται με το μηχανοκίνητο αθλητισμό και γουστάρουν και το ευχαριστιούνται γιατί έχουν την πυγμή να ακολουθήσουν τα δικά σου βήματα, τα δικά του βήματα, τα δικά μας βήματα, όπου τους αρέσει ο μηχανοκίνητος. Υπάρχει περίπτωση αυτό το ενιαίο να ξαναέρθει στην Ελλάδα? Κοίταξε, καταρχήν για το ενιαίο, για να είμαστε δίκαιοι, ο Περατινός έχει βάλει, ο Νίκος έχει βάλει μεγάλη ψυχή και μεγάλη προσπάθεια. Εγώ βέβαια ήμουν χορηγός και έχω βοηθήσει σε μεγάλο βαθμό το ενιαίο, αλλά δυστυχώς η Ελλάδα είναι μια χώρα χωρίς υποδομές. Είναι μια χώρα χωρίς προσκήνιο, να το πούμε έτσι. Οπότε και ταλέντα να βγούνε, θα είναι ταλέντα του επίπεδου Ριτσόνας, του επίπεδου Μεγάρων, του επίπεδου Σέρες, γιατί δυστυχώς μια χώρα που δεν έχει υποδομές είναι σαν τους αθλητές. Μια χώρα που δεν έχει υποδομές σε ένα αγώνισμα μπορεί να βγάλει φιντάνια, να προχωρήσουν στο ευρωπαϊκό, στο παγκόσμιο? Δεν μπορεί. Και επειδή έτυχε στην Ελλάδα τα τελευταία 20-25 χρόνια να βρεθούν αρσιβαρίστες, σαν το φίλο μας τον Νίκο τον Ηλιάδη, που τον έχουμε και μαζί μας, να παραπάνω, 30 χρόνια, 35, ήρθε ο Νίκος ο Γκάλης στο μπάσκετ. Ήρθε ο Ζαμπίδης, ο Μιχάλης. Βέβαια, ήρθανε παιδιά που κάνανε θράψη στο Μήκος, στο Επικοντό, σε διάφορα αθλήματα, στην κολύμβηση. Αυτά λοιπόν τα παιδιά είναι παιδιά τα οποία είναι τρανά παραδείγματα για την νεολαία. Αλλά έχουν και κάποιες υποδομές. Έχουν κάποια γήπεδα. Είχαμε και την τύχη πριν 20 χρόνια να έχουμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Γίνανε κάποιες υποδομές. Δυστυχώς εδώ δεν έχουμε καθόλου υποδομές. Έχουμε μία πίστα στις Σέρρες, πολύ μακριά για όλους. Και έχουμε και μία πίστα στα Μέγαρα, η οποία μία ανοίγει, μία κλείνει, μία δεν υπάρχει, μία υπάρχει. Τρίπολη αεροδρόμιο. Είμαστε δηλαδή 40 χρόνια σε ένα αεροδρόμιο. Μετά από 40 χρόνια να τρέχουμε σε ένα αεροδρόμιο. Το οποίο εγώ το αγαπώ. Και μου αρέσει, δεν θα πάω, γιατί δεν έχω πολύ χρόνο. Αλλά να δώσει ο Θεός να έρθουν άνθρωποι με κέφι, με αγάπη, με ενδιαφέρον, για να μπορέσει αυτό το άθλημα να πάει μπροστά και να σταγματίσει η φαγωμάρα για το ποιος θα πάρει την καρέκλα. Εγώ τους έδωσα ένα παράδειγμα, με ψηφίσανε πανψηφί πρόεδρο της Ομοσπονδίας και στο πρώτο διοικητικό του συμβούλιο παραιτήθηκα πριν να αναλάβω. Γιατί αυτό? Γιατί, για να τους αποδείξω ότι η καρέκλα δεν έχει σημασία. Η καρέκλα είναι τους καρεκλοκέτους. Αυτοί που έχουν ψυχή, και είναι μονομάχοι, την κερδί. Άκουσε. Αυτοί που είναι μονομάχοι και έχουν ψυχή, την κερδίζουν την καρέκλα και μετά την παραδίδουν αφού την κερδίσουν. Γι' αυτό σε λέω άνθρωπο.